Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like. Μεγάλη ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και φυσικά και στην Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη, την εκτίμηση, την εμπιστοσύνη σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και όσο και αν το προσπαθώ και όσο και αν το θέλω, είναι αδύνατον να πιάνω όλων σας τις ενέργειες. Εάν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Πώς σε σκέφτεται, πώς, για να δούμε τι αποκαλύψεις θα έχουμε σήμερα. Εσείς επιλέγετε ροζ χαλαζία, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, πώς σε σκέφτεται, πώς. Αρχικά βέβαια θα σας πω πώς σκέφτεστε εσείς. Και πραγματικά λυπάμαι για όσους είστε σε αυτή την κατάσταση εδώ, γιατί δείχνει έναν άνθρωπο που δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ. Που βασανίζεται, που σκέφτεται ξανά και ξανά και ξανά και αυτό το μυαλό που κάνει μια τεράστια προσπάθεια προκειμένου να βρεθεί μια λύση, και φυσικά η λύση δεν βρίσκεται, γιατί μακάρι να μπορούσαμε με την υπερανάλυση να βρούμε και λύση στα προβλήματά μας. Άρα λοιπόν δηλώνει εδώ ότι τουλάχιστον κάποιοι από εσάς βασανίζεστε από πάρα πολλές σκέψεις, ατέλειωτες σκέψεις για κάποιον άνθρωπο, πιθανότατα αυτόν που έχετε βάλει κατά νου εδώ, για να δούμε πώς σας σκέφτεται αυτός. Για να δούμε. Παιδιά, τι γίνεται? Και στη σειρά να είχα βάλει τις κάρτες Μεγάλη Αρκάνα, απίστευτο. Ανοίγω τη μία κάρτα πίσω από την άλλη. Τι γίνεται εδώ? Ένας πανικός, πραγματικός πανικός γίνεται. Και βέβαια, εντάξει, όταν έχουμε τόση πολύ Μεγάλη Αρκάνα, τα μηνύματα είναι φυσικά πιο ψηλά ενεργειακά, αλλά και δύσκολα, δηλαδή, εντάξει, ανεβαίνει, πάει σε ένα άλλο επίπεδο το άνοιγμα και φεύγει από τα απλά τα καθημερινά μας. Σε κάθε περίπτωση θα προσπαθήσω εδώ να ερμηνεύσω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Για κάποιους ισχύει ότι αυτή η σχέση μπορεί να είναι μία σχέση που έχετε χιλιομετρική απόσταση. Θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος δεν σας έχει φερθεί και πάρα πολύ καλά και κάποια πράγματα τα έχει καταλάβει και τα έχει μετανιώσει και θα ήθελε να σας ζητήσει συγγνώμη. Υπάρχουν όμως κάποια σοβαρά ζητήματα τα οποία τον κρατάνε πίσω, ώστε να μην κάνει αυτό το βήμα, αυτό εννοώ, έτσι, να σας το πει κιόλας, ότι συγγνώμη, έκανα λάθος. Έχει κάτι συμβαίνει, κάτι τον κρατάει. Για κάποιους ισχύει ότι είναι παντρεμένοι πάντως, έτσι.
Αλλά επειδή δεν μπορεί να ισχύει για όλους το ίδιο, το ανοίγω και λέω ότι οκ, για αυτούς που είναι παντρεμένοι, τους κρατάει αυτό. Για όσους δεν είναι όμως, κάτι άλλο υπάρχει. Κάτι άλλο το οποίο αποτελεί ένα πολύ μεγάλο εμπόδιο. Ούτως ώστε να κάνουν αυτό που θέλουν, έτσι, και να σας εκφράσουν και αυτό που νιώθουν. Από ζώδια έχω το ζώδιο του Καρκίνου, το ζώδιο του Υδροχόου, το ζώδιο του Κρυού και το ζώδιο του Ταύρου. Χαμός, σας το είπα, χαμός γίνεται. Λοιπόν, για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Είναι μπροστά σε μια πολύ δύσκολη απόφαση. Είναι μπροστά σε μια πολύ δύσκολη απόφαση, την οποία όμως φαίνεται ότι δεν μπορεί να την πάρει. Εξαιτίας του εμπόδιου που σας είπα ότι υπάρχει, κάτι που τον κρατά πίσω, παιδιά, και εξακολουθώ να ανοίγω μεγάλη αρκάνα και ανοίγω τώρα τον ερημίτη, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο της Παρθένου. Θεωρώ ότι περισσότερο μας δηλώνει εδώ ότι νιώθει πάρα πολύ μόνος του αυτός ο άνθρωπος και ακόμα σκέφτεται το χωρισμό σας. Και επίσης πιστεύω ότι με κάποιον τρόπο, με όποιον τρόπο μπορεί, μαθαίνει, θέλει να μαθαίνει για εσάς. Μπορεί και να σας παρακολουθεί κιόλας, έτσι, δεν αποκλείεται καθόλου. Δηλαδή θέλω να πω, μπορεί να τσεκάρει στα social media τι ανεβάζετε, τι δεν ανεβάζετε, ό,τι μπορεί εν πάση περιπτώσει να παρακολουθήσει, το κάνει, να ξέρετε. Νιώθει πάρα πολύ μόνος του, η μόνη της, τους λείπετε απεριόριστα και υπάρχει αυτή η εστίαση εκεί, στο χωρισμό σας. Μάλιστα. Για να δούμε, θα γίνει καμία κίνηση ή θα μείνουμε στις σκέψεις. Και βέβαια σήμερα το θέμα μας έχει να κάνει με τις σκέψεις του άλλου ανθρώπου. Από εκεί και πέρα, παιδιά, εδώ άλλη μια φορά έχω, εδώ είναι το οικογενειακό σπίτι. Εντάξει. Επιβεβαίωση μας δίνει η κυρία Λένορμαν σε όσα σας έχω ήδη πει. Εδώ με το μπουκετάκι αυτό το υπέροχο, με τις υπέροχες τουλίπες, μας δίνει και συναίσθημα, βέβαια, η αλήθεια είναι. Και ότι ο άνθρωπος αυτός με πολύ μεγάλη αγωνία προσπαθεί να βρει μία λύση, προσπαθεί να βρει μία διέξοδο, προκειμένου να σας επαναπροσεγγίσει, προκειμένου να σας πει ότι «Σ' αγαπάω», τι ωραίο να το λένε, «Σ' αγαπάω». Δεν ξέρω γιατί οι άνθρωποι φοβόμαστε να το πούμε, δεν ξέρω. Πάρα πολύ έντονη ιστορία είναι αυτή. Πολύ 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 έντονη ιστορία. Δηλαδή πραγματικά κοιτάω και ξανακοιτάω τις κάρτες και μου έχει κάνει απίστευτη εντύπωση. Τώρα να δώσω και αυτή την παράμετρο. Όσοι δεν είναι παντρεμένοι, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έχουν να ελέγχονται από την πατρική οικογένεια, να έχουν οικονομική εξάρτηση, δεν ξέρω, κάτι συμβαίνει, κάπου εκεί είναι άλλο ένα μπλοκάρισμα που βλέπω, έτσι, και αυτό. Για να δούμε. Συναίσθημα υπάρχει, μετάνοια υπάρχει, το θέμα είναι τι γίνεται όμως από εκεί και πέρα. Μάλιστα, εάν υπάρξει μία τέτοια εξέλιξη, όντως θα μπορείτε να είστε μαζί κάποια στιγμή. Λοιπόν, γιατί όπως σας έδειξα την καρτούλα, ο κύριος αυτός έχει καθίσει και κρατάει ένα ραβδί. Τα 9 τα έχει πετάξει κάτω.
Και αυτό δηλώνει ότι είναι πολύ πιθανό να πάρει απόφαση να ξεφορτωθεί όλα τα βάρη, όλα όσα τον κρατούν πίσω ή την κρατούν για τους κυρίους της παρέας. Αχα, μάλιστα, ανεβάζουμε πολύ ταχύτητες και ενέργειες επίσης. Για κάποιους δεν αποκλείω καθόλου να έχετε πολύ σύντομα επικοινωνία εντός της εβδομάδας. Τόσο σύντομα. Γιατί εδώ έχω μία από τις ελάχιστες κάρτες στην ταρό που δηλώνει χρόνους. Και δεν δηλώνει συγκεκριμένα να μας πει σήμερα αύριο, αλλά δηλώνει ταχύτητα. Εξελίξεις αναπάντεχες, συνδέεται πάρα πολύ και με τα σύγχρονα μέσα επικοινωνίας, με τα μηνύματα και με όλες αυτές τις τεχνολογίες σήμερα. Λοιπόν, εδώ φαίνεται ξεκάθαρα με αυτή την κάρτα ότι μας δηλώνεται, θα μου πείτε το ίδιο πράγμα δεύτερη φορά. Ναι, οκ, σίγουρα, γιατί το έχουμε δει ήδη, την έχουμε δει την εστίαση στο χωρισμό σας. Και εδώ για άλλη μια φορά δηλώνεται αυτό, ότι δηλαδή μπορεί να είστε χώρια, αλλά είστε διαρκώς στη σκέψη αυτού του ανθρώπου. Νιώθει τύψεις πιθανόν, να νιώθει ενοχές, να νιώθει θλίψη, τι κρίμα που δεν καταφέραμε να είμαστε μαζί. Όμως είπαμε ότι εδώ έχουμε και κάποιες ανατροπές. Θα ανοίξω άλλη μία τελευταία καρτούλα να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Αφού τη γλίτωσα και δεν μου πέσαν όλες οι κάρτες κάτω, να μαζεύω, μια χαρά είμαστε. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, για κάποιους από εσάς, εγώ το εύχομαι ολόψυχα για όλους. Απλώς το αναφέρω επειδή είναι γενικό άνοιγμα. Λοιπόν, φαίνεται, κοιτάξτε εδώ, το ουράνιο τόξο που σχηματίζεται με 10 κούπες. Μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην ταρό. Και δεν θα πω μεγάλα λόγια. Ας κρατήσουμε ένα μικρό καλάθι μέχρι να εκπληρωθούν όλα όσα σας έχω πει, όμως η διευκρινιστική, η τελική μας κάρτα δηλώνει ότι θα βγει το ουράνιο τόξο για αυτή την ιστορία και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Σας το είχα πει άλλωστε από την αρχή, γιατί ήταν πάρα πολύ έντονο. Έχω ανοίξει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Οπότε δεν θα πέρναγε έτσι απλά όλο αυτό. Και καταλήξαμε και σε αυτή την υπέροχη κάρτα. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Πώς σε σκέφτεται, πώς. Πρώτα όμως θα σας πω πώς σκέφτεστε εσείς. Καλά, δεν το πιστεύω ρε παιδιά αυτό που βλέπουν τα μάτια μου. Λοιπόν, και θα εξηγηθώ αμέσως φυσικά, εννοείται, γιατί εσείς δεν ξέρετε, εκτός αν έχετε δει και το πρώτο άνοιγμα. Λοιπόν, στο πρώτο άνοιγμα, στην ίδια ακριβώς θέση, ήταν η ίδια κάρτα, με άλλη ταρό, δεν έχει σημασία. Η ίδια κάρτα όμως, που δείχνει ότι μπορεί κάποιες από εσάς να περνάτε άγρυπνες νύχτες,
να βασανίζεστε από σκέψεις, από να κάνετε σενάρια μες στο μυαλό σας. Τι θα μπορούσε να έχει γίνει αν είχε γίνει αυτό, τι θα μπορούσε να έχει γίνει αν έχει γίνει κάτι άλλο. Όλη αυτή η υπερανάλυση που κάνουμε όταν έχουμε ένα πρόβλημα και προσπαθούμε πάρα πολύ να βρούμε τη λύση, που δυστυχώς δεν έρχεται με αυτόν τον τρόπο. Για να δούμε τι γίνεται με την άλλη πλευρά όμως. Μάλιστα, έχουμε κάποιες εδώ, έχουμε παιδιά πολύ σημαντικές δηλώσεις από τις καρτούλες μας. Λοιπόν, έχουμε καταρχάς έτσι ο άνθρωπος αυτός για τον οποίο έχετε ρωτήσει, τον οποίο έχετε βάλει κατά νου, φαίνεται ότι είναι πολύ προβληματισμένος ή προβληματισμένη για τους κυρίους της παρέας. Είναι σαν να έχουν ανοιχτεί μπροστά του τις δύο δρόμοι και να προσπαθεί να πάρει μία απόφαση. Έχει πληγωθεί πάρα πολύ όμως. Έτσι, πονάει πάρα πολύ ο άνθρωπος αυτός. Και είναι πάρα πολύ πληγωμένος. Και υπάρχει μεγάλη θλίψη, πολύ μεγάλη θλίψη. Δεν έχει αποδεχτεί το γεγονός του χωρισμού σας. Καθόλου, να ξέρετε. Με τίποτα δεν το έχει αποδεχτεί το γεγονός. Είναι πολύ πιθανόν να έχει μετανιώσει για πράγματα που έχει κάνει, για πράγματα που έχει πει. Επίσης είναι πολύ πιθανόν να εύχεται να γυρίσει το χρόνο πίσω και να αλλάξει κάτι. Όμως αυτό δεν φέρνει επί της ουσίας κανένα αποτέλεσμα, το καταλαβαίνετε. Άλλωστε ο χρόνος πίσω δεν γυρίζει, ό,τι έγινε και αν μπορούμε κάτι να διορθώσουμε στο τώρα, έχει καλώς. Διαφορετικά δεν γυρίζει ο χρόνος πίσω ποτέ και για κανέναν. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί είναι πληγωμένος ή πληγωμένη. Τους έχετε κάνει κάτι εσείς, είναι ο πόνος πολύ μεγάλος εξαιτίας του χωρισμού. Οκ. Εσείς ξέρετε αναπερίπτωση τι μπορεί να ταιριάζει. Βλέπω ότι ο άνθρωπος αυτός μπορεί να βρίσκεται σε μια δύσκολη φάση ζωής, δηλαδή μπορεί να πρέπει να δώσει κάποιες μάχες στη ζωή του, μπορεί να έχει κάποια σοβαρά θέματα, σοβαρά προβλήματα και να πρέπει να δώσει κάποιες μάχες. Από εκεί και πέρα όμως βλέπω ότι φαίνεται και μάλιστα σύντομα κιόλας, γιατί έχουμε μπαστούνια και έχουμε την βασίλισσα μπαστούνι, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του κρυού και έχω και το ζώδιο του εγώ καιρό. Λοιπόν, και όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα ανεβαίνουν πάρα πολύ οι ρυθμοί, πολύ. Αποκτούν μεγάλη ταχύτητα, εξελίξεις, λοιπόν, σύντομες εξελίξεις. Και βεβαίως πάλι μία κάρτα εδώ έχουμε μπαστούνια, που είναι μία κάρτα που δηλώνει το πάθος, την πολύ μεγάλη ερωτική έλξη που μπορεί να υπάρχει σε ένα ζευγάρι. Και το ίδιο ισχύει, φυσικά δηλώνει και η βασίλισσα μπαστούνι, έτσι. Τα μπαστούνια πάντοτε είναι κάρτες που δηλώνουν πάθος. Έχω την αίσθηση με αυτές τις κάρτες που έχω εδώ μέχρι στιγμής ότι έχετε να περιμένετε την επιστροφή αυτού του ανθρώπου. Θα το δούμε όμως στην εξέλιξη. Εντάξει, το σίγουρο είναι ότι υπάρχει προβληματισμός, ότι υπάρχει πόνος για το χωρισμό ή δεν ξέρω για ποιον άλλο λόγο, μπορεί να είναι τόσο πολύ πληγωμένος ή πληγωμένη αν έχετε κάνει κάτι ή μερικές φορές δεν χρειάζεται να κάνουμε και κάτι, είναι κάτι άνθρωποι που πληγώνονται και από μόνοι τους. Λοιπόν, και υπάρχει μεγάλη θλίψη για το χωρισμό σας. Πάμε να δούμε παρακάτω. Τι άλλο θα δούμε. Τι λες τώρα. Λέτε να έχετε και πρόταση γάμου.
Λοιπόν, εδώ φαίνεται ότι για κάποιους τουλάχιστον, για όσους μπορεί να ισχύει, ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να έχει και μια υψηλή κυβερνητική θέση ή αν όχι κυβερνητική, εν πάση περιπτώσει να είναι ψηλά στην ιεραρχία, στην εργασία του. Της. Λοιπόν, επίσης βέβαια έτσι εδώ έχουμε το δαχτυλίδι και το δαχτυλίδι στην κυρία Λένορμαν σημαίνει δέσμευση. Εδώ περισσότερο είναι μία οικονομική κάρτα, δηλώνει δηλαδή καλά οικονομικά, δηλώνει ότι έχω όσα χρειάζομαι για να μπορώ να καλύπτω τις ανάγκες μου και να νιώθω και καλά, να είμαι ασφαλής. Αυτό δηλώνει αυτή εδώ η πολική αρκούδα. Μάλιστα, δυναμικές εξελίξεις έχουμε, ναι, φαινόταν έτσι κι αλλιώς. Εδώ έχουμε δύο κάρτες στην μπαστούνια πολύ δυνατές. Για να δούμε όμως, θα γίνει όντως αυτή η κίνηση ή θα μείνει εκεί μέσα στο μυαλό. Wow. Αυτός ο πολύ πολύ αγαπημένος μου άσος, που δηλώνει έτσι ότι το καινούριο ξεκίνημα είναι πάρα πολύ πιθανό για κάποιους από εσάς. Wow. Εντάξει, 3 στα 3 από εδώ, από αυτές τις καρτούλες, είναι ναι. Είναι ότι πραγματικά έχετε να περιμένετε την επιστροφή αυτού του ανθρώπου και μάλιστα μπορώ να σας πω και πολύ σύντομα. Γιατί η πρώτη κάρτα είναι πεντάκτηνα και είναι και άσος, πολύ χαμηλά στην αριθμητικά, που τα πεντάκτηνα ούτως ή άλλως είναι κάρτες πολύ αργών εξελίξεων, σταθερότητα, ασφάλεια, έτσι, θεμελίωση, όλα αυτά ναι, αλλά αργά, πολύ αργά. Και επίσης η κάρτα εδώ μπορεί να δηλώνει ότι προέρχεστε έτσι ή έχει γίνει η γνωριμία σας στον εργασιακό σας χώρο. Ή δουλεύετε μαζί ή οτιδήποτε που έχει να κάνει με την εργασία. Η δεύτερη καρτούλα εδώ δηλώνει τη γρήγορη επικοινωνία. Άρα ξεκάθαρα έχετε να περιμένετε πολύ πολύ σύντομα εξελίξεις, ραγδαίες, αναπάντεχες. 3 στα 3 πολύ θετικές κάρτες και έχουμε εδώ και τον τροχό της τύχης. Που φυσικά πάντα ο τροχός της τύχης μιλά για πολύ μεγάλες αλλαγές. Έτσι, 180 μοίρες. Από κάτω έρχεται πάνω. Πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα έχουμε, με ροή. Δηλαδή, με ροή τι εννοώ, ότι η μία κάρτα έρχεται να συμπληρώσει την επόμενη. Δεν είναι μεταξύ τους αντιφατικές. Και αυτό έτσι είναι πολύ σημαντικό πάντα σε ένα άνοιγμα. Πάρα πολύ σημαντικό. Και η κυρία Λένορμαν ήρθε να επιβεβαιώσει αυτά που σας είχα πει εδώ, ότι πιστεύω ότι θα έχετε επιστροφή, αλλά είπα θα περιμένουμε να δούμε τις καταληκτικές κάρτες. Και οι καταληκτικές κάρτες όμως, όπως σας είπα, 3 στα 3, δηλώνουν ότι θα έχετε πολύ πολύ σύντομα επικοινωνία και έχετε να περιμένετε ανέλπιστες εξελίξεις από αυτόν τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας και με το καλό να έρθουν όλες αυτές οι θετικές εξελίξεις, να βγείτε κι εσείς από τη δύσκολη κατάσταση που είδαμε στην κάρτα βάσης, ότι δηλαδή δεν κοιμάστε με σκέψεις και όλα αυτά, έτσι. Σας το εύχομαι ολόψυχα, όσες και όσοι το επιθυμείτε, να γίνουν όπως μας τα είπαν οι καρτούλες εδώ και να είστε κι εσείς σε μια πολύ καλύτερη και πιο θετική διάθεση.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε πώς σε σκέφτεται, πώς. Αλλά πρώτα θα δούμε πώς εσείς σκέφτεστε την άλλη πλευρά. Μάλιστα, εδώ λοιπόν έχουμε έναν υπότη των ράβδων. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του τοξότη. Εδώ έχουμε πάθος, έχουμε ένταση. Άρα λοιπόν και εσείς έχετε πολύ μεγάλη ένταση. Σκέφτεστε έτσι τον άλλον άνθρωπο με πάθος. Με μεγάλο πάθος. Πάρα πολύ ωραία μέχρι εδώ. Θα δούμε παρακάτω. Πάμε να ξεκινήσουμε το άνοιγμά μας. Να δούμε τι θα δούμε στην άλλη πλευρά. Παιδιά, τι γίνεται σήμερα. Πω. Και το πρώτο άνοιγμα έτσι ήταν όλες οι κάρτες σχεδόν μεγάλη αρκάνα. Το ίδιο γίνεται τώρα εδώ και με εσάς. Φοβερό. Φοβερό. Τι να πω, δεν ξέρω. Λοιπόν, τουλάχιστον εδώ έχουμε, για κάποιους ισχύει ότι μπορεί να σας χωρίζει χιλιομετρική απόσταση. Για κάποιους άλλους ότι μπορεί η άλλη πλευρά να είναι σε γάμο ή εσείς να είστε σε γάμο, έτσι. Σίγουρα είναι οι σκέψεις είναι ατελείωτες, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό ότι σήμερα 2 φορές κάρτα βάσης είχαμε αυτή την κάρτα που εδώ στο δικό σας άνοιγμα δεν εμφανίστηκε κάρτα βάσης, εμφανίστηκε στην πλευρά του άλλου ανθρώπου και είναι η κάρτα που δείχνει ατέλειωτες σκέψεις, ατέλειωτες τύψεις, εφιάλτες, ενοχές, σενάρια. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός φαίνεται ότι δεν σταματάει ούτε στιγμή να σας σκέφτεται. Παρ' όλα αυτά βεβαίως υπάρχουν πολύ σοβαρά προβλήματα ανάμεσά σας, όχι προβλήματα τόσο όσο εμπόδια, να το πω πιο σωστά, έτσι. Σύμφωνα με αυτά που βλέπω εδώ, υπάρχουν στιγμές που θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει, μάλλον συνέχεια θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει, γιατί δηλώνεται με μεγάλη αρκάνα. Από ζώδια έχουμε το ζώδιο του Ζυγού, το ζώδιο του Καρκίνου, το ζώδιο του Κρυού και το ζώδιο των Διδύμων. Τώρα, έχω πει όμως πάρα πολλές φορές ότι αν σας ταιριάζει η ιστορία, κρατάτε αυτό, ανεξαρτήτως ζωδίων και οτιδήποτε άλλο, εντάξει. Λοιπόν, δεν μπορεί να αποδεχτεί ότι αυτή η ιστορία έχει τελειώσει, να ξέρετε, δεν έχει γίνει αποδεκτό. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς υπάρχεται διαρκώς μέσα στη σκέψη του. Από την άλλη προσπαθεί πάρα πολύ να βάλει μπροστά τη λογική, γιατί προφανώς υπάρχουν ηθικά διλήμματα, όπως είπαμε. Όχι, δεν το είπα, τώρα το λέω τα ηθικά διλήμματα, γιατί κάποιοι είναι σε γάμο. Και αυτό δεν είναι κάτι που τόσο εύκολα το παραβλέπουν. Δεν είναι από τους ανθρώπους που λένε εντάξει μωρέ δεν έγινε και τίποτα, οκ. Όχι, δεν είναι τέτοιος άνθρωπος, δηλαδή υπάρχει πολύ έντονος προβληματισμός πάνω σε αυτό και όλη αυτή η αίσθηση του δικαίου και του αδίκου βέβαια. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε παρακάτω, Μάλιστα, εντάξει, το συναίσθημα υπάρχει, χωρίς να μας έχει δηλωθεί ξεκάθαρα, αλλά το καταλαβαίνουμε από όλα τα υπόλοιπα. Παιδιά, έχετε τυχαία συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο. Για κάποιους μπορεί να μην είναι και τυχαία, εντάξει, για κάποιους άλλους όμως θεωρώ ότι κάπου θα βγείτε, κάπου θα πάτε και θα έχετε τυχαία συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν θα είναι μόνος του όμως. Για όσους είναι παντρεμένοι, δεν θα είναι μόνος του.
Μάλιστα, πολύ πλοκή έχουμε στο συγκεκριμένο σενάριο. Υπάρχει μία γυναίκα η οποία παρακολουθεί τα πάντα, να ξέρετε, που μπορεί να το ξέρετε κιόλας. Οπότε εκεί η κατάσταση δυσκολεύει. Δεύτερη φορά ανοίγω την ίδια κάρτα που δείχνει καταστάσεις αντιφατικές μεταξύ τους, ανθρώπους οι οποίοι δεν ταιριάζουν μεταξύ τους, έτσι ενισχύεται ολοένα και περισσότερο το σενάριο που έχει να κάνει με γάμο, ότι κάποιος από τους δυο σας ή και οι δυο σας μπορεί να είστε σε γάμο και αυτό αποτελεί ένα τεράστιο εμπόδιο ανάμεσά σας. Είναι πολύ πιθανόν λοιπόν, παρόλο που υπάρχει συναίσθημα κλπ. Και εγώ βλέπω, τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά που λέει η κυρία Λένορμαν, ότι μπορεί να γίνει τυχαία συνάντηση, δεν πρόκειται να ανταλλάξετε ούτε κουβέντα, ούτε κουβέντα όμως, γιατί όπως σας είπα υπάρχει στενή παρακολούθηση. Προσπαθεί ο άνθρωπος αυτός να κατευνάσει, έτσι, να πνίξει αν θέλετε το συναίσθημα του ή της. Αλλά δεν γίνεται και διαφορετικά, δηλαδή είναι ξεκάθαρο ότι είναι μπροστά σε μια πολύ δύσκολη απόφαση, ήρθε να προσθεθεί εδώ και το ζώδιο του υδροχόου, σε μια δύσκολη απόφαση που δεν ξέρω αν τελικά δεν έχουμε εδώ έτσι, όπως είδαμε στα δύο προηγούμενα ανοίγματα, ότι θα υπάρξει επικοινωνία κλπ. Θα ανοίξω άλλη μία καρτούλα, να δούμε μήπως, μπας και. Όχι. Άλλη μία επιβεβαίωση έχω ξανά, ότι μιλάμε για μία σχέση η οποία δεν είναι κοινωνικά αποδεκτή, με πάρα πολλά εμπόδια, πιθανότατα και όσο ήσασταν μαζί να υπήρχε μία περίεργη φάση, έτσι, πολύ περίεργη, και το καταλαβαίνω ότι το να κρύβεσαι είναι πολύ δύσκολο, να προσέχεις και τη σκιά σου, να κοιτάς κλπ. Αυτό φαίνεται εδώ με την τελευταία καρτούλα, οπότε φαίνεται ότι όλα αυτά, τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας, αυτά θα επικρατήσουν και δεν πρόκειται να υπάρξει μία διαφορετική εξέλιξη. Από εκεί και πέρα να σας πω για μία ακόμη φορά, έτσι, γιατί δεν βλέπω να σας το λέει η άλλη πλευρά, ότι πιθανότατα θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει, βασανίζεται πάρα πολύ από άγρυπνες νύχτες, από σκέψεις, από εφιάλτες, από ατέλειωτες σκέψεις, πραγματικά. Προσπαθεί να βάλει μπροστά τη λογική, επίσης έρχονται και τα ηθικά διλήμματα και φαίνεται ότι εννοείται επικρατούν αυτά, τα ηθικά διλήμματα δηλαδή και η λογική, και παρόλο που υπάρχει συναίσθημα και πολύ πιθανόν να έχετε και μία τυχαία συνάντηση, δεν θα αλλάξει κάτι στην προκειμένη περίπτωση, διότι είπαμε είναι τόσο μεγάλο το βάρος που έχει αυτός ο άνθρωπος, έτσι, δεν μπορεί να πάρει μία απόφαση, ας πούμε, γιατί το καταλαβαίνω και το σέβομαι απόλυτα, το ηθικό δίλημμα. Όπως σέβομαι απόλυτα ότι μπορεί να ερωτευτούν δύο άνθρωποι σε λάθος στιγμή, να το πούμε έτσι, που ένας μπορεί να είναι σε γάμο και ο άλλος μπορεί να είναι σε γάμο. Από εκεί και πέρα όμως πρέπει να παίρνονται και κάποιες αποφάσεις. Αν το ζευγάρι αποφασίζει ότι θέλει να είναι μαζί, θα πρέπει να προχωρήσει παρακάτω, ούτως ώστε να είναι μαζί. Γιατί αυτές είναι καταστάσεις οι οποίες πραγματικά πληγώνουν πολύ και πληγώνουν όλους και πονάνε όλους.
αλλά οκ. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, μένουμε σε αυτά που σας είπα στις σκέψεις και μέχρι εκεί. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.